υποσχόμαστε και σαν ΕΔΠ και σαν επιστημονικός φορέας και σαν ακαδημαϊκή κοινότητα και για άλλα ζητήματα υγείας, κυρία τη Δήμαρχε, θα είμαστε εδώ. Γιατί σέβεστε τον εαυτό σας, σέβεστε την προσπάθειά μας, σέβεστε την κοινωνική. Να ευχαριστήσω την κυρία Σακά, την κυρία Κανανακοπούλου και την κυρία Γιαμαρέλου, οι οποίες και εμένα, σας ευχαριστώ πολύ. Και την Αντιδήμαρχο, την κυρία Φέντρα Σοφία, την γιατρό συνάδελφο και προφανώς και τον δήματό σας, τον Πιλότο των Ανών και τον Αρχόν της Μακεδονίας. Καλό σας βράδυ, με υγεία και είμαστε εδώ κοντά σας. Ευχαριστώ πολύ.